Τοπία ανθρώπων. Τόποι που κατοικήσαμε, κατοικούμε, μας κατοικούν. Μια εκπομπή της Βικτωρίας Καβουριάρη για το πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Σήμερα, σκαρφαλωμένοι στο πάνω-πάνω κατάστρωμα του καλοκαιριού, σκεφτήκαμε να κάνουμε ένα ταξίδι. Να μιλήσουμε για όσα βλέπουμε ή όσα θα δούμε, όσα ευχόμαστε να είναι τόσο όμορφα όσο λένε και δείχνουν τα περιοδικά και οι εφημερίδες, οι τηλεοράσεις και τα ραδιόφωνα, και όσο να γεμίσουν την καρδιά, την ψυχή και το μυαλό μας σε μια πλατεία, μια γειτονιά, ένα θέατρο, ένα στάδιο, ένα αρχαιοδείο, στις διακοπές μας ή στην πόλη που ζούμε, αν δεν μπορέσουμε φέτος να φύγουμε. Σήμερα θελήσαμε να δούμε τι προσπάθεια, τι κόπο, τι συνεργασία θέλει μια παράσταση, ένα θέαμα, μια εκδήλωση για να μας κάνει να πάμε, να μάθουμε, να διαβάσουμε για όσα δούμε και όσα ακούσουμε. Τι υπάρχει πριν και πίσω από τις κουίντες, πίσω από τις οθόνες και τις κάμερες, τους προβολείς, τα μικρόφωνα, τα δημοσιεύματα. Τι γίνεται πολιτιστική και καλλιτεχνική είδηση πριν παρουσιαστεί στο κοινό. Τι σημαίνει να φροντίζεις για την επικοινωνία και να δημιουργείς δημοσιότητα. Να είσαι αφανής ή διαρκώς παρών. Διακριτικός αλλά αποτελεσματικός. Ουσιαστικός, συνδετικός, συμβιβαστικός. Ευγενικός και αυστηρός. Με όρια. Να πρέπει να ταιριάξεις και να σεβαστείς ανθρώπους και ταλέντα, κόσμους και επιθυμίες, ιδιαιτερότητες και ισορροπίες, κάτι δεατό και υψηλό με κάτι ρεαλιστικό και επίγειο, φορές να βρίσκεις το μύθο και την ποίηση ακόμα και όταν απομυθοποιείς. Σήμερα τα τοπία ανθρώπων γίνονται τα τοπία του Άρη Ασπρούλη, ενός νέου ανθρώπου στην τρίτη δεκαετία της ζωής του, που μοιάζει να έχει ήδη καταφέρει πολλά. Αριστούχος κοινωνιολογίας, υποψήφιος διδάκτορας στην κοινωνιολογία της εργασίας στο Πάντιο, θεατρικός συγγραφέας, ιδρυτικό μέλος και υπεύθυνος επικοινωνίας της ομάδας Bijou de Kant, διευθυντής επικοινωνίας και προβολής του Θεάτρου Τέχνης του Καρόλου Κουν από το 2014, υπεύθυνος εδώ και μια δεκαετία για τη δημιουργία της δημόσιας εικόνας, καλλιτεχνικών δράσεων, προσώπων και οργανισμών και συνεργασίες με το Ελληνικό Φεστιβάλ Αθηνών και της Επιδαύρου, το Εθνικό Θέατρο, τη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών, το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, τοπικά φεστιβάλ, εταιρείες παραγωγής και θεατρικούς χώρους. Τα τοπία ανθρώπων, ο Θανάσης Κώστας στη ρύθμιση του ήχου και η Βικτωρία Καβουριάρη στο μικρόφωνο, έχουν τη χαρά να φιλοξενούν εδώ στην ελληνική ραδιοφωνία, στο πρώτο πρόγραμμα, τον κύριο Άρη Ασπρούλη, κοινωνιολόγο, διευθυντή επικοινωνίας του Θεάτρου Τέχνης, υπεύθυνο επικοινωνίας θεατρικών παραστάσεων. Άρη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Σε ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μου επιτρέψει τον ελληνικό. Βεβαίως. Άρη, ήθελα να ξεκινήσουμε πριν μιλήσουμε για καθε αυτό το επάγγελμα, να το πούμε, αν ορίζεται ως επάγγελμα. Να αρχίσουμε λίγο, αν θέλεις, με την επαφή σου με τον κόσμο του πολιτισμού, τον κόσμο της τέχνης. Θυμάσαι παραστάσεις, θυμάσαι εκδηλώσεις, θυμάσαι πράγματα που σε ενδιέφεραν? Ναι, αν προσπαθήσω να ανατρέξω πίσω, πολύ πίσω, θυμάμαι ότι μου άρεσε πολύ ο Καραγκιόζης. Θυμάμαι στο σπίτι μου να έχω φιγούρες του Χαρίδη μου. Θυμάμαι να παίζω Καραγκιόζη. Αυτή ήταν, νομίζω, η πρώτη μου επαφή με τις παραστατικές τέχνες. Μετά θυμάμαι ότι με είχε πάει ο πατέρας μου να δω το Βαρόνο Μιχάουζεν με τον Βασίλη Καΐλα. Το θυμάμαι σαν μικρό παιδί. Και αργότερα ως έφηβος
που επιχείρησα να δω παραστάσεις. Θυμάμαι ότι είχα δει το «Παίζοντας με τη φωτιά» στο Νέο Κόσμο, το 99 νομίζω, σε σκηνοθεσία Βαγγέλη Θεοδωρόπουλου, με Παπούλια, Μαρκουλάκη, Κούρκουλο, και την ίδια περίοδο είχα δει και το «Περιμένοντας το σκοτάδι» του Φρεντερίκ Νότ, σε σκηνοθεσία του Πέρι Μιχαηλίδη. Αυτά τα θυμάμαι σαν παιδί, και όλοι αυτοί είναι άνθρωποι μετά σαν έφηβος. Ναι, σαν έφηβος, και μετά όλοι αυτοί ήταν άνθρωποι που τους γνώρισα. Ναι, συνεργάστηκα και συνεργάζομαι. Δηλαδή με τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη συνεργάζομαι τώρα στην Ορέστη, από τον είδα πρώτη φορά στο θέατρο το 99 ως παιδί, ως έφηβος. Αλλά η καθοριστικότερη εμπειρία, δηλαδή αυτό που σε προσδιορίσε, ναι, που με έκανε να αγαπήσω το θέατρο σε βαθμό που να θέλω να ασχοληθώ μαζί του, ήταν μια παράσταση στο θέατρο Διθύραμβος του Μιχάλη Ζωγραφίδη, η Δίκαιη του Αλμπέρ Καμί, όπου νομίζω την είχα δει γύρω στα 18 μου, 19, όπου από εκεί μου δημιουργήθηκε η αγάπη και για τον Αλμπέρ Καμί, πολύ μεγάλη αγάπη, και για το θέατρο. Δηλαδή τότε αποφάσισα να γίνω ηθοποιός, άσχετα αν δεν τα κατάφερα. Δεν είχα ποτέ μέχρι τότε κάτι στη ζωή μου που να με συναρπάσει περισσότερο από το να παρακολουθήσω θέατρο. Δηλαδή οι υπόλοιποι τρόποι, ας πούμε, ψυχαγωγίας, διασκέδασης, δεν με είχαν ελκύσει τόσο όσο το θέατρο. Κάτι γινόταν με το θέατρο που σε μάγευε. Ναι, και ακόμα συμβαίνει, ευτυχώς. Δηλαδή παρά τον όγκο της εργασίας και την τριβή με το επάγγελμα, συμβαίνει ακόμα. Ναι. Τι θα έλεγες ότι ήταν αυτό το αρχικό που ακόμη δεν το ήξερες, το άγνωστο, τι σε εντυπωσίαζε, τι παρατηρούσες? Υποκριτική, κοστούμια, σκηνικά, στήσιμο? Σίγουρα υποκριτική. Δηλαδή σίγουρα με εντυπωσιάζει ακόμα ο τρόπος με τον οποίο ένας ηθοποιός ενδύεται ένα χαρακτήρα. Δηλαδή αυτό είναι μεγαλειώδες. Και είναι και πολύ δεμένο με την ανθρώπινη φύση. Δηλαδή το να αλλάζεις, το να μπαίνεις σε χαρακτήρες, σε ρόλους. Ναι, το να ενδύεσαι ρόλους. Αυτό το κάνουμε και στη ζωή μας, αλλά το κάνουμε κυρίως ασυνείδητα. Στο θέατρο όμως αυτό είναι μαγευτικό. Δηλαδή το ότι ένας άνθρωπος ή πολλοί άνθρωποι μαζί αποφασίζουν να αναπαραστήσουν, και δεν ξέρω καν αν το ρήμα είναι σωστό, γιατί δεν μιλάμε για αναπαράσταση, μιλάμε για βίωμα. Ναι, μιλάμε για βίωμα. Να βιώσουν τόσες πολλές ζωές σε μία ζωή, το βρίσκω μεγαλειώδες. Εμένα δηλαδή αυτό με μάγεψε από την πρώτη στιγμή. Να παίζει τον Ιβάν Καλλιάγεφ στο θέατρο Διθύραμβος, δεν θα το ξεχάσω αυτό. Δηλαδή ήταν αυτός. Δεν ήταν ο ηθοποιός, ήταν αυτός. Αυτό ήταν αξεπέραστο για μένα μέσα μου. Δεν διάβαζα μέχρι να ασχοληθώ με το θέατρο. Δεν είχα τέτοιου είδους περιέργεια. Ναι. Όχι. Αν θυμηθώ τα αναγνώσματά μου, θυμάμαι, μ' άρεσαν πολύ η λογοτεχνία τρόμο όταν ήμουν έφηβος, πάρα πολύ. Δηλαδή, μ' άρεσαν, και αυτό μπορεί να έχει σχέση και με την υποκριτική. Δηλαδή, μ' άρεσαν πολύ τα ζωντανά πράγματα, αυτά που δημιουργούσαν απευθείας συναισθήματα. Και θυμάμαι ότι όταν ήμουν 17 χρονών, λίγο πριν δώσω Πανελλήνιες, μου είπε ο πατέρας μου για τα γενέθλιά μου το 1984 του Orwell, που αυτό δηλαδή το πρώτο βιβλίο που θυμάμαι να με σημάδεψε, να με κατέκτησε και να το αποστήθησα. J'ai notre soccofore, j'ai notre citavore, j'ai la toula tilatoire. La spinache au la bouchon, si grette portobello, si rocchi spaghetto, j'ai la toula tilatoire.
signora Pilassina, voulez-vous la taximite? Le giunta sulla cita, tula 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 wa. Άρη, ακαδημαϊκά σε ενδιαφέρει, σε έλκει η προκύπτη κοινωνιολογία. Έτσι, Ναι. Και η Πάντιος που είναι ένα πανεπιστήμιο που οδηγεί σε πολλές πόρτες ενδεχομένως. Ναι. Ήταν μια συνειδητή επιλογή, θα έλεγες? Καθόλου. Προέκυψε έτσι. Καθόλου, ναι, καθόλου. Ναι. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, μοιάζει σαν να είναι, γιατί ο τρόπος που τελικά ασχολήθηκα και ασχολούμαι με την επιστήμη μου είναι σαν να το ήξερα, αλλά δεν το ήξερα ότι θα μου αρέσει τόσο. Δηλαδή. Βρίσκεσαι στην τρίτη λυκείου. Ναι, ακριβώς. Επειδή βρίσκομαι σε μια κατάσταση, θυμάμαι τότε, ας πούμε, ότι ήταν πολύ της μόδας στα επαγγέλματα του χρηματιστή, του οικονομολόγου, του μάνατζερ. Μιλάμε και για μια περίοδο στην Ελλάδα που ευδοκιμούσε το χρήμα και η καριέρα. Δηλαδή, εγώ ήμουν στο Λύκειο από το 1999 μέχρι το 2002, χρυσή εποχή. Οπότε όλα τα μοντέλα, ας πούμε, της κυρίαρχης ιδεολογίας που θυμάμαι εκείνη την περίοδο ήταν αυτά. Γι' αυτό ίσως και με έχει σημαδέψει τόσο το 1984, γιατί ήταν ένα βιβλίο το οποίο μου ανέτρεπε όλο αυτό που ζούσες, που έβλεπα γύρω μου. Οπότε εγώ τότε αυτό ήθελα να γίνω, δηλαδή οικονομολόγος, σκεφτόμουν, ευτυχώς που δεν έγινα, με την έννοια ότι δεν νομίζω να αγαπούσα τελικά στη ζωή μου κάτι περισσότερο από την κοινωνιολογία ως επιστήμη. Αλλά αυτό είχα φανταστεί να γίνω. Εμένα η κλίση μου ήταν τα μαθηματικά και κυρίως η γεωμετρία. Δηλαδή αυτό ήταν που με εγωίτευε και αυτό στο οποίο ήμουν καλός. Με ένα παράξενο τρόπο η μέθοδος και οι τρόποι σκέψης που η γεωμετρία σε βοηθούν να δεις τον κόσμο είναι, ή εμένα με βοήθησαν, αλλά νομίζω ότι είναι εφάμιλοι με τους τρόπους με τους οποίους οφείλει να εργάζεται ένας κοινωνιολόγος. Δηλαδή, ο Εμίλ Durkheim, ο οποίος θεωρείται και ο πατέρας της κοινωνιολογίας, έλεγε ότι τα κοινωνικά φαινόμενα είναι πράγματα, ότι πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε ως πράγματα. Κατάλαβα ότι υπάρχει πολύ μεγάλη σχέση σε αυτό που ονομάζουμε γεωμετρικό τρόπο σκέψης, σε αυτό που... Οριοθετημένο, πώς θα τον προσδιορίζεις? Όχι, είναι αυτό που οι αρχαίοι λέγανε ότι όλα βγαίνουν με κανόνα και διαβήτη. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορείς να εξηγήσεις με κανόνα και διαβήτη, από τα άστρα μέχρι το οτιδήποτε. Η γεωμετρία είναι ένας τρόπος να μπορέσεις να ανακαλύψεις τους κανόνες που βρίσκονται πίσω από την ελευθερία. Αυτό είναι μαγικό. Δεν ξεκινάς με τους κανόνες, ξεκινάς με την ελευθερία και ανακαλύπτεις τους κανόνες. Αυτό είναι η γεωμετρία. Από τη γεωμετρία μέχρι την ποίηση και το θέατρο υπάρχει μια αίσθηση ότι ο άνθρωπος οφείλει να γίνει κάτι παραπάνω από αυτό που είναι. Πράγμα το οποίο δεν υπάρχει σήμερα σε καμία περίπτωση. Άρη, θα έλεγες ότι σαν αντικείμενο αυτό που λέμε εφαρμοσμένη κοινωνική πολιτική, αυτό που λέμε κοινωνιολογία της εργασίας, που είναι τα αντικείμενά σου, αφορούσαν σε μια πραγματικότητα που βίωνες? Δηλαδή βρίσκεσαι στη μέση, σε εξέλιξη σπουδαίων αλλαγών, αυτό που λέμε της κρίσης, τις οποίες υφίστασε ως η γενιά των 30, να το πούμε έτσι. Βέβαια. Σε αποφάσεις που δεν συμμετείχες, ερήμην. Ωστόσο... Ναι, κοίτα να δεις. Έχω την αίσθηση ότι γενικά σε αποφάσεις δεν συμμετέχουμε ανεξαρτήτως κρίσης. Δυστυχώς τα πράγματα συμβαίνουν ερήμην μας ούτως ή άλλως. Αλλά όχι ότι θα όφυλαν να συμβαίνουν έτσι. Αλλά το κομμάτι αυτό που με ρωτάς, όντως ήταν κάτι το οποίο συνέβαινε παράλληλα με τις σπουδές μου και με την εργασία μου. Ναι. Δηλαδή, εγώ μπήκα στην κοινωνιολογία στο Πάντιο το 2002, που ακόμα δεν είχαμε καταλάβει τίποτα από αυτό που θα ερχόταν. Ήταν προφητικές για μένα οι σπουδές μου, δηλαδή το να ασχολείσαι με τον Μάρξ, τον Βέμπερ, τον Ζίμελ, το Χέγκελ, όλο το ζήτημα της διαλεκτικής. Αν δηλαδή έμπαινες βαθιά σε αυτό που διάβαζες, καταλάβαινες ότι κάτι έρχεται. Δηλαδή η διαλεκτική το λέει, ότι υπάρχει η ακμή, η παρακμή. Ακριβώς. Και μετά η νέα θέση. Οπότε ας ελπίσουμε βέβαια στη νέα θέση, όπως θα μας έλεγε ο Χέγκελ και ο Μάρξ. Καλά, ο Μάρξ δεν θα έλεγε αυτό ακριβώς βέβαια. Οπότε ναι, πέρασα όλα αυτά τα χρόνια συμβαίνοντας παράλληλα. Δηλαδή η κρίση συνέβαινε παράλληλα. Εγώ νιώθω τυχερός. Δηλαδή σε προσωπικό επίπεδο είμαι σε μια γενιά λίγο πίσω από τη γενιά που πραγματικά τα έχασε όλα. Δηλαδή εγώ πρόλαβα, ας πούμε, να έχω συγγράμματα στο πανεπιστήμιο.
2-3 χρόνια μετά, 2-3 γενιές μετά, αυτοί δηλαδή που μπήκαν στο πανεπιστήμιο το 7, εντάξει, μπήκανε πιστεύοντας, καταρχήν μπήκαν πιστεύοντας ότι δεν θα βρουν δουλειά. Δηλαδή, εγώ μπήκα πιστεύοντας ότι ακόμα. Μια ματέωση εξ αρχής, ναι, δηλαδή. Ακριβώς, μια ακύρωση. Ενώ εγώ μπήκα στην κοινωνιολογία, καλά, σαφώς μας λέγανε από τότε ότι το. Ένα πτυχίο. Όχι ένα πτυχίο είναι μόνο. Τι είναι. Όχι ένα πτυχίο μόνο. Είναι. Ένα μεταπτυχιακό, ένα διδακτορικό. Μας λέγανε από τότε ότι οι σπουδές οι οποίες δεν είναι άμεσα συνδεδεμένες με την αγορά εργασίας δημιουργούν ανεργία. Η απάντηση εδώ είναι πρόβλημά σας. Δηλαδή, οι σπουδές που δεν είναι συνδεδεμένες με την αγορά εργασίας είναι σπουδαιότερες. Είναι οι ανθρωπιστικές, είναι οι καλλιτεχνικές, είναι οι φιλοσοφικές και είναι συνδεδεμένες με την αγορά εργασίας όλες οι τεχνοκρατικές σπουδές, οι οποίες δημιουργούν ένα χώρο, ας πούμε, εργασίας που φέρει αυτό που ονομάζουμε καταχρηστικά ανάπτυξη. Ναι. Οπότε και από τότε που εγώ ήμουνα στη σχολή ξέραμε ότι δεν θα βρούμε δουλειά ως κοινωνιολόγοι, γιατί δεν υπάρχει ζητάτη κοινωνιολόγος. Δηλαδή αν κάνεις ένα Google search δεν υπάρχει ζητάτη κοινωνιολόγος. Πράγματα για τα οποία μέχρι πρότινος οι άνθρωποι ήταν σίγουροι και αυτά τίθονται σε ερωτηματικό. Σε αμφισβήτηση. Ναι, μπαίνει ένα ερωτηματικό. Αυτό λες ότι είναι μια κινητήρια δύναμη ή είναι μια πολύ μεγάλη ανατροπή, βαθύτατα υπαρξιακή, που σε καθυλώνει, που σε ακυρώνει, που σε ματαιώνει, που σε κάνει να προσπαθήσεις ή που σε κάνει να νιώθεις έτσι αυτή τη ματέωση? Ή και τα δύο μπορεί να συμβαίνουν? Νομίζω ότι είναι και τα δύο. Σαφώς και δεν προτίθεμαι να μπω στην οφειλελεύθερη παγίδα να πω ότι είναι κίνητρο για προσπάθεια. Όχι, αλλά η ζωή δεν αλλάζει. Από την άλλη ζωή δεν σταματάει. Ναι, από την άλλη ζωή δεν σταματάει. Ναι. Και όπως μου έχει πει και ο Θοδωρής Ογκώνης, είναι μια εποχή όπου ο καθένας οφείλει να κοιτάξει τον κήπο του και αυτός ο κήπος του θα γίνει παγκόσμιος. Πιστεύω σε αυτό. Δηλαδή ότι, και όταν λέω τον κήπο του δεν εννοώ τον προσωπικό του, τον κοινωνικό του, δηλαδή αυτό που μπορεί να κάνει ο καθένας και αυτό να μεγαλώσει, να αποκτήσει. Να καλλιεργήσει ό,τι καλύτερο έχει, εννοείς? Ίσως κατά μία έννοια. Ναι, μα δεν έχεις άλλη επιλογή. Δηλαδή, αν δεν έχεις ένα πνευματικό καταφύγιο που να μπορέσεις να καλλιεργήσεις αξίες σου και να δημιουργήσεις καινούργιες, τι έχει μείνει? Δηλαδή, αυτό που βλέπεις γύρω σου αυτή τη στιγμή, τι είναι, τι συμβαίνει? Πρώτο πρόγραμμα τοπία ανθρώπων, Θανάσης Κώστας στη ρυθμίση του ήχου, Βικτωρία Καβουριάς στο μικρόφωνο. Σήμερα με τα τοπία του Άρη Ασπρούλη, υπεύθυνο επικοινωνίας, θεατρικών παραστάσεων και διευθυντή επικοινωνίας και προβολής του Θεάτρου Τέχνης. Πέρα από το ακαδημαϊκό, το πανεπιστημιακό, έρχεται η ώρα για το προστοζήν, έτσι. Για το τι επάγγελμα, πώς. Ναι. Και εκεί μπαίνει η επικοινωνία.
Αυτή η ιστορία έχει λίγο πλάκα γιατί δεν το επέλεξα. Ναι, δηλαδή, προέκυψε. Ναι, εντελώς. Εγώ ήθελα να γίνω ηθοποιός. Έδωσα εξετάσεις στο Εθνικό, απέτυχα. Και ύστερα έκανα αεραστεχνικό θέατρο στο Πάντιο. Τα πρώτα χρόνια δηλαδή που σπούδασα κοινωνιολογία. Σε αθλητική ομάδα. Ναι. Είχαμε δημιουργήσει μια ομάδα πολύ ωραία και αθώα χρόνια. Κάναμε κάποιες παραστάσεις και έτυχε να γνωριστώ με έναν ηθοποιό, τον Δημήτρη το Λιόλιο, ο οποίος μου ζήτησε σε μια παράσταση επαγγελματική που συμμετείχε να δουλέψω ως φροντιστής. Εγώ δεν ήξερα καν τι σημαίνει η λέξη. Ναι, τι είναι το φροντιστήριο. Μου λέει δεν είναι κάτι, θα φροντίζει να είναι σκηνή έτοιμη όταν ξεκινάει η παράσταση και θα φροντίζει να είναι και έτοιμη για την επόμενη μέρα. Και θα παίρνεις και 10 ευρώ. Αυτό ήταν το θυμάμαι σαν τώρα. Ναι. Ήταν Φεβρουάριος του 2005. Εκείνη η παράσταση λοιπόν δούλεψα ως φροντιστής και ο Γιώργος ο Σαχίνης που ήταν ο σκηνοθέτης της παράστασης τότε, και το μωρό μας κάνει 7, έτσι λέγονταν η παράσταση της Πάολα Βόγγελ, μου είπε, μετά πέρασε ένας χρόνος, θα έκανε μια παράσταση, μου είπε θα κάνεις επικοινωνία. Του λέω δεν ξέρω τι είναι αυτό, μου λέει το έχεις, θα κάνεις επικοινωνία. Λέω τι πρέπει να κάνω, μου λέει θα παίρνεις τους δημοσιογράφους τηλέφωνο, θα λες ότι η παράσταση είναι καλή, να έρθουν να τη δούνε. Και θυμάμαι ότι πολύ αυθόρμητα του λέω και αν δεν είναι καλή, έτσι ξεκίνησε. Αυτή ήταν η αρχή, δηλαδή ουσιαστικά έκανα σε εκείνη την παράσταση το 2006 μια εξαιρετική παράσταση στο σπίτι του Ναπολέοντα Λαπαθιώτη, το ερειπωμένο σπίτι του στα Εξάρχεια στην συμβολή των οδών Οικονόμου και Κουντουριώτου, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν η παράσταση Βίος και Πολιτεία του ποιητή Ναπολέοντα Λαπαθιώτη, Καρδιά με κόκαλα ήταν ο τίτλος. Στον κήπο του σπιτιού του. Ναι, στον κήπο του σπιτιού του, ναι, της ομάδας Όχι Παίζουμε τότε. Ήταν η πρώτη παράσταση που έκανε επικοινωνία. Δεν πήγε καλά. Η παράσταση πήγε πάρα πολύ καλά. Η επικοινωνία δεν πήγε καλά με την έννοια ότι έκανα πάρα πολλά λάθη. Δεν ήξερα τη δουλειά. Οι δημοσιογράφοι, ξέρω εγώ, είναι αυτοί που μου μάθαν τη δουλειά γιατί με διορθώνανε. Σκληροί. Ναι. Σκληροί άνθρωποι. Σκληροί παίχτες. Εντάξει, οι καλύτεροι μου σύμμαχοι βέβαια στη δουλειά μου. Δηλαδή είναι οι άνθρωποι οι οποίοι με βοηθούν πάρα πολύ πλέον. Και από την αρχή με βοηθούσαν. Δηλαδή ο τρόπος που με μαλώνανε για τα λάθη, γιατί πραγματικά δεν την ήξερα τη δουλειά. Δεν είχα γράψει ποτέ δελτίο τύπου. Παρ' όλα αυτά όμως ψήχθηκα σε αυτή τη δουλειά. Δηλαδή ήμουν 22 χρονών, το έκανα αυτό τότε. Πήγε πολύ καλά η παράσταση που μου αναπτέρωσε. Ύστερα συνεργάστηκα με το Θοδωρή Αμπάζη, συνεργάστηκα με την Εστέρ Γκονζάλες, δηλαδή είχα κάποιες εργασίες. Το ένα φέρνει το άλλο, θα ναι, το ένα φέρνει το άλλο. Η μεγάλη μου αγάπη ήταν πάντοτε να γράφω κάποια κείμενα, γι' αυτό και συμμετείχα στην αρχή αυτής της δουλειάς στη συγγραφή των κειμένων για τα προγράμματα των παραστάσεων. Στο Εθνικό είχα δουλέψει το 2007 στον Καλιγούλα, πάλι γράφοντας κείμενα. Με είχε φωνάξει η Ειρήνη Μουντράκη για το πρόγραμμα της παράστασης που ήταν πάνω στον Αλμπέρ Καμί. Οπότε αυτή μου η αγάπη που είχα αποκτήσει από τα 18 εκεί πέρα άνθησε, ναι, μου δώσανε βήμα να τη δείξω. Και νομίζω ότι σημείο σταθμός, ας πούμε, στη δουλειά μου ήταν το 2009, όταν ο Γιάννης Κουρλέτσος, ο εικαστικός Γιάννης Κουρλέτσος και ο μουσικός του Κώστας Δαλακούρας δημιούργησαν την ομάδα Bijou de Can, της οποίας είμαι και συνιδρυτικό μέλος, φτιάχνοντας την παράσταση τότε Graveyard Cafe Band στο ΤΑΦ, όπου μου άρεσε πάρα πολύ η παράσταση, το πίστεψα πάρα πολύ αυτό που συνέβαινε, λειτουργήσα πολύ επαγγελματικά και πήγε πάρα πολύ καλά και έκτοτε άρχισα να είναι αυτό το πράγμα η δουλειά μου. Δηλαδή έκτοτε άρχισε να μου ζητείτε να συνεργάζομαι με θειάσους, σκηνοθέτες. Και είναι η ομάδα που φέτος παρουσίασε την πολύ μεγάλη επιτυχία στο Θέατρο Τέχνης, ναι. Το έργο του Άκη Δήμου, Όσα η καρδιά μου στην καταιγίδα. Μια μετεγραφή. Με την Τάνια Τσανακλείδου. Ναι. Μια μετεγραφή της πρώτης αγάπης του Ιωάννη Κοντιλάκη. Μια πολύ όμορφη παράσταση. Για μένα η συνεργασία με τον Γιάννη το Σκουλέτη και με τον Κώστα Δαλακούρα είναι σχολείο. Δηλαδή, εγώ γαλουχήθηκα αισθητικά μέσα στην Bijou de Can. Δηλαδή, ο Γιάννης είναι ένας σπουδαίος εικαστικός. Και θεωρώ ότι και η δουλειά μου, δηλαδή και η επιτυχία της ως υπεύθυνος επικοινωνίας, είχε να κάνει πολύ με αυτά που έχω κερδίσει από την επαφή μου και την τριβή μου με την αισθητική της Bijou de Can. Ναι. Τι μαθαίνεις? Έναν τρόπο να βλέπεις, έναν τρόπο να κρίνεις? Νομίζω ότι αυτό που σου προσφέρει γενικά η επαφή με την αισθητική, στη δική μου περίπτωση η επαφή με την Bijou de Can, που είναι μια ομάδα υψηλής αισθητικής, είναι το γεγονός ότι αρχίζει και σου επιτρέπεται ο κόσμος που έχεις στο μυαλό σου να μπορέσει να γίνει υπαρκτός.
Δηλαδή μπορείς να αποφασίσεις ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να αναπαραστείς, είτε φωτογραφικά, είτε συντάσσοντας ένα δελτίο τύπου, είτε φτιάχνοντας ένα βίντεο τρέιλερ, δηλαδή δημιουργώντας την εικόνα που λέμε εμείς επικοινωνιακά μιας παράστασης, ποιος είναι ο πιο όμορφος, ο πιο άρτιος και ο πιο προσωπικός τελικά τρόπος να δημιουργήσεις αυτή την εικόνα της παράστασης. Πώς έχεις έναν κόσμο στο μυαλό σου και πώς μπορείς να τον αποτυπώσεις. Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι η ουσία της επικοινωνίας, η ουσία της δουλειάς που κάνεις. Με έναν τρόπο, ναι. Για μένα η ουσία της δουλειάς που κάνω είναι να παραμένει η προέκταση του έργου τέχνης. Δηλαδή αυτό είναι το σημαντικότερο. Αν δεν παραμένει η προέκταση του έργου τέχνης, τότε μιλάμε για κάτι άλλο. Ναι. Δηλαδή, όταν προσπαθείς να δημιουργήσεις, να κατασκευάσεις την εικόνα μιας παράστασης προς τα έξω, γιατί αυτή είναι ακριβώς η δουλειά, θα πρέπει η εικόνα αυτή να είναι μέρος του έργου τέχνης. Σαφώς η επικοινωνία έχει τη δική της γλώσσα, τους δικούς της κώδικες και αυτό μας φέρνει πολλές φορές σε αντιπαράθεση με τους καλλιτέχνες, αλλά τελικά οφείλεις να είσαι κομμάτι αυτού που συμβαίνει. Δεν μπορείς να βγαίνεις πιο έξω από ένα πλαίσιο. Στο εμπόριο, αν θέλεις, στην αγορά, έχουμε αυτό που λέμε money for value. Mm-hmm. Στη δική σου ενασχόληση, στη δική σου εργασία, θα μιλούσες για ένα σχήμα προθύστερο ότι καλείσαι να πουλήσεις, να το πούμε έτσι, mm-hmm. να το ανεβάσει αξία και να το κοστολογήσεις και να το πουλήσεις αντίστοιχα και να δημιουργήσεις και μια προσδοκία, αν θέλεις, υψηλή, πριν δημοσιοποιηθεί, πριν κάποιος το δει, να έχει ήδη την αίσθηση ότι θα δει κάτι εξαιρετικό, κάτι ωραίο, κάτι διαφορετικό, κάτι μαγικό. Πώς λειτουργούν τα πράγματα? Σίγουρα η δική μου δουλειά είναι να μπορέσει να δημιουργηθεί η δημοσιότητα της παράστασης πριν ξεκινήσει. Ναι. Δηλαδή, εφόσον ξεκινήσει και μια παράσταση. Και να κερδίσω με αυτή τη δημοσιότητα, έτσι, να κερδίσω τον κόσμο. Ναι, να το πείσω, να το δει. Να κερδίσω τον κόσμο. Ναι. Κοίταξε, υπάρχει το εξής. Δεν υπάρχει η εξίσωση που οδηγεί από την επικοινωνία στα εισιτήρια. Δηλαδή, δεν υπάρχει. Όχι. Αυτό το χρυσό αυγό δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. Η επικοινωνία δεν είναι marketing. Ο σκοπός είναι να μπορέσει να δημιουργηθεί η εικόνα της παράστασης πριν αυτή ξεκινήσει. Δηλαδή να μπορέσει η παράσταση αυτό που λέμε, εντάξει, απλά ελληνικά, να γίνει γνωστή, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Να μπορέσει να δημιουργηθεί η αισθητική της παράστασης, αυτό που θέλουμε ο κόσμος να πάρει, να καταλάβει από αυτό που έρχεται, πριν αυτό ξεκινήσει. Ναι. Αυτός είναι ο σκοπός της δουλειάς αυτής. Και αυτό δεν μεταφράζεται σε εισιτήρια πάντα, διότι δεν είναι μπορεί να είναι μια εξαιρετική δουλειά και να μην υπάρχει ανταπόκριση. Όχι μόνο γι' αυτό. Γιατί δεν είναι ο μόνος παράγοντας επιτυχίας η επικοινωνία. Mm-hmm. Η επιτυχία της επικοινωνίας, αυτό που συνηθίζω να λέω και στη δουλειά μου, είναι η επικοινωνία. Αυτή είναι η επιτυχία της επικοινωνίας, είναι η ίδια επικοινωνία. Δηλαδή, αν μπορέσει η παράσταση να μαθευτεί, να δημιουργηθεί δηλαδή η είδηση, γιατί υπό μία έννοια η δουλειά μας είναι να κατασκευάζουμε ειδήσεις. Μια παράσταση δεν αποτελεί είδηση, πρέπει να βρούμε πώς θα κατασκευάσουμε αυτήν την είδηση. Γίνονται αυτή τη στιγμή στην Αθήνα πάνω από 1500 παραστάσεις. Οπότε μια παράσταση δεν αποτελεί είδηση. Ξέρεις ή ποιες ακούς, ποιες φαίνονται. Ακριβώς. Οπότε πρέπει να δημιουργήσεις μια είδηση ή κάποιες ειδήσεις. Αυτό είναι η δουλειά μας. Να κάνουμε δηλαδή ένα καλλιτεχνικό εγχείρημα είδηση. Τα υπόλοιπα δεν είναι δική μας δουλειά. Νιώθεις ότι ισορροπείς ανάμεσα σε δύο κόσμους? Ένα κόσμο δημιουργίας, καλλιτεχνίας, θεατρικής, αν θέλεις, αισθητικής και πράξης. Ένα κόσμο media, επικοινωνίας, δημοσιογράφων, συμφερόντων ενδεχομένως. Και έναν αθέατο κόσμο, αυτό που λέμε κοινό. Δεν ξέρω αν υπάρχει ένα μέσο κοινό, αν υπάρχει ψευδαίσθηση αυτού του πράγματος, όπως αν υπάρχει ένας μέσος άνθρωπος, ίσως είναι η παγίδα. Νιώθεις πρέπει να ισορροπήσεις κάπως? Κοίταξε, αυτά τα τρία, αυτούς τους κόσμους? Σαφώς, ναι, βέβαια. Δηλαδή είναι τρεις παράμετροι, τρεις πτυχές αυτής της δουλειάς που πρέπει να λαμβάνεις υπόψη σου κάθε στιγμή. Δύσκολο. Ναι, είναι δύσκολο. Πολύ, σαφώς, και πολλές φορές και ακατόρθωτο. Δηλαδή προσπαθείς να πας προς τα εκεί, να λαμβάνεις και από αυτά τα τρία πεδία που λες, το καλλιτεχνικό, το μηντιακό και του κόσμου, του κοινού, τα ερεθίσματα, ας πούμε, ή όχι μόνο τα ερεθίσματα, και τους περιορισμούς που έχει αυτό το πράγμα, για να μπορέσει να βγει η δουλειά, να μπορέσει να γίνει σωστά.
Δεν ξέρω για το καθένα από αυτά ξεχωριστά τι να σου πω. Νομίζω ότι αναλόγως και τη φύση της κάθε παράστασης εστιάζεις και σε κάτι περισσότερο. Δηλαδή υπάρχουν παραστάσεις που αφορούν το κοινό περισσότερο από τα μίντια. Υπάρχουν παραστάσεις που αφορούν περισσότερο τα μίντια από το κοινό. Αυτό είναι κάτι πολύ σύνηθες πια. Δηλαδή να έχουμε πολύ μεγάλη προβολή στα μίντια παραστάσεων που όμως τελικά το κοινό δεν φαίνεται να ακολούθησε. Ναι. Αυτό έχει να κάνει πάρα πολύ και με την εποχή μας. Δηλαδή έχει να κάνει πολύ με τα social media και το ότι βλέπεις κάτι πάρα πολύ που στο τέλος καταλαβαίνεις σχεδόν και τι είναι. Δηλαδή χάνεται η μαγεία του να ανακαλύψεις. Βέβαια. Ένα μεγάλο μυστικό της δουλειάς και όσο προχωράνε τα χρόνια και αναπτύσσεται πάρα πολύ τεχνολογία και όσο μεγαλώνει και η ορατότητα του κόσμου πριν μπει σε μια παράσταση, είναι να διατηρήσεις την ανάγκη, την αίσθηση της περιέργειας να πάει ο άλλος να δει την παράσταση. Αυτό είναι μια πολύ λεπτή ισορροπία. Δηλαδή πολλές φορές βλέπουμε πια φωτογραφίες και βίντεο τρέλερ που λες το είδα. Αυτό είναι μια μεγάλη παγίδα πια. Ναι. Τώρα το καλλιτεχνικό κομμάτι είναι κάτι που χρειάζεται πολύ μεγάλη συζήτηση, γιατί ο κόσμος στον οποίο εισέρχεται κάποιος ο οποίος κάνει επικοινωνία σε έναν καλλιτέχνη, σε μια ομάδα ή σε μια παράσταση, είναι αν θες ο σκοτεινότερος. Δηλαδή το κομμάτι της δημοσιότητας ενός καλλιτέχνη είναι το πιο σκοτεινό, είναι το πιο βαθύ, είναι το κομμάτι μιας άλλου τύπου επιβεβαίωσης, πιο μακριά από το εργοτέχνης, μιας πιο ευρείας, πιο κοινωνικής επιβεβαίωσης, που ειλικρινά πρέπει να το αγαπάς εσύ που κάνεις αυτή τη δουλειά της επικοινωνίας. Πρέπει να αγαπάς αυτό το κομμάτι του καλλιτέχνη, να αγαπάς αυτό το σκοτάδι του, για να μπορέσεις να βγάλεις συμπέρασμα και να μπορέσεις και να εξυπηρετήσεις, ναι, στο κάτω-κάτω, ναι, να γίνει αυτό που πρέπει. Ναι. Νιώθεις ένα είδος ισορροπιστή, ένα είδος ψυχαναλυτή, ψυχολόγου? Ότι πρέπει να συμβιβάσεις καταστάσεις, σίγουρα πρέπει να συμβιβάσεις καταστάσεις. Σίγουρα πρέπει να μάθεις να κρατάς ισορροπίες, κυρίως για τον εαυτό σου. Έτσι, γιατί μιλάμε για μια δουλειά η οποία μπορεί να μην έχει τέλος. Μπορεί να δουλεύεις 24 ώρες. Να βάλεις εσύ τα όρια, λες. Ναι, βέβαια. Πρέπει να βάζεις τα όρια και πρέπει να βάζεις τα όρια και του συχνοτισμού με τους ανθρώπους. Πρέπει να παραμένει δουλειά. Να είναι δουλειά. Σαφώς γίνεται πολύ προσωπική, γιατί ακριβώς μιλάμε για πολύ προσωπικά ζητήματα, αλλά πρέπει να παραμένει δουλειά, είναι σημαντικό αυτό. Σαφώς λαμβάνεις το ρόλο του ψυχαναλυτή, του ισορροπιστή, και σαφώς και τον πετάς πολύ εύκολα αυτό το ρόλο, εάν δεις ότι γίνεσαι εκμεταλλεύσιμος. Δηλαδή είναι μια ζωντανή διαδικασία. Μιλάμε για μια δουλειά που συμπληρώνει 10 χρόνια. Ναι, συμπληρώνει 10 χρόνια. Μια δεκαετία. Ναι, από εκείνη την παράσταση το καλοκαίρι του 2006. Φτάσαμε στο καλοκαίρι του 2016. Φτάσαμε στο καλοκαίρι του 2016 με βέβαια πολλές παραστάσεις, αναρρύθμιτες. Δεν ξέρω πόσες παραστάσεις έχω κάνει επικοινωνία. Έχω κάνει την επικοινωνία τους. Ήταν πολύ, νομίζω, ευτύχημα για μένα ότι ξεκίνησα πριν την κρίση να κάνω αυτή τη δουλειά. Επίσης ξεκίνησα σε μια περίοδο που δεν υπήρχε αυτή η δουλειά, δηλαδή την κάνανε 3-4 όλη την Αθήνα. Τώρα την κάνουν αρκετοί. Και θέλω να πω δηλαδή ότι ένας από τους λόγους και του είμαστε σήμερα εδώ, ας πούμε, και υπάρχει μια επιτυχία γύρω από όλο αυτό, θεωρώ ότι είναι και το χωροχρονικό, το momentum, το οποίο το ισχυρίζομαι και για τις παραστάσεις. Δηλαδή γενικά πιστεύω πολύ στο momentum, πιστεύω πολύ ότι η επιτυχία ενός πράγματος έχει να κάνει με το χωροχρονικό πλαίσιο. Σαφώς πιστεύω πολύ στις ικανότητες του καθενός, στο τι μπορεί να προσφέρει, στην εργατικότητά του, στο ήθος του. Έχω δουλέψει πάρα πολύ. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα επειδή απλά είσαι καλός, δεν υπάρχουν τίτλοι. Αλλά πιστεύω και στη χωροχρονικότητα. Δηλαδή νομίζω ότι πολλές φορές είσαι εκεί που πρέπει, την ώρα που πρέπει, και αυτό είναι κάτι πολύ περίεργο. Αυτό είναι ταλέντο, λες? Δεν ξέρω. Τύχη είναι συνισταμένη πολλών, τυχαίων και μη πραγμάτων. Το έχεις σκεφτεί? Εντάξει, αρχαίοι λέγανε συν Αθηνά και χειρακίνη. Δηλαδή, το φέρνει τ' άλλο. Όχι, ότι υπάρχει και η τύχη, υπάρχει και εσύ. Δηλαδή, νιώθω τυχερός, σαφέστατα νιώθω τυχερός, όχι μόνο για τη δουλειά μου, γενικότερα νιώθω τυχερός, αλλά σαφέστατα το ταλέντο των ανθρώπων παίζει ρόλο στο να μπορούν να ασκήσουν ένα επάγγελμα και να είναι καλοί, αλλά πιστεύω ότι δεν υπάρχει κανένα ταλέντο το οποίο σε οδηγεί πουθενά εάν δεν το καλλιεργήσεις, εάν δηλαδή δεν κοπιάσεις. Πιστεύω πάρα πολύ στον κόπο. Στον κόπο δηλαδή για να μπορέσεις να είσαι καλός
σε αυτό που κάνεις. Έχω την αίσθηση δηλαδή ότι πάνω απ' όλα έχει πολύ μεγάλη σημασία η εργασία. Στα δικά μας τα επαγγέλματα, ας πούμε, αυτού του τύπου τα επαγγέλματα, πέρα από το ταλέντο, θεωρώ ότι παίζει πολύ μεγάλη σημασία το ήθος, η ευγένεια και η εργατικότητα. Είναι αξίες αναλύωτες, θα έλεγες, που ακόμη μετρούν και αναγνωρίζονται και πρέπει να τις διαθέτει κάποιος. Δεν είναι μόνο αξίες, είναι αξιώματα κοινωνικά. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι μπορούν να υπάρξουν. Όχι, μπορούν να υπάρξουν κοινωνίες χωρίς αυτά, το βλέπουμε κάθε μέρα. Αλλά θεωρώ ότι είναι ηθικά αξιώματα. Δηλαδή, ότι έτσι καταλαβαίνω εγώ τον κόσμο, έτσι νιώθω εγώ καλά. Δεν ξέρω. Ναι. Θέλω να σταθούμε λίγο στο θέατρο τέχνης. Ναι, βεβαίως. Το θέατρο τέχνης από το 2014 μέχρι σήμερα. Ναι. Το θέατρο τέχνης που ήξερες, είχες προλάβει τον Γκουν, ήσουν πολύ μικρός. Ήμουν πολύ μικρός, βέβαια. Μεγάλωσα σε ένα σπίτι όπου ο πατέρας μου συνέχεια μου μιλάει για τις παραστάσεις του θέατρου τέχνης. Ήταν πολύ τακτικός επισκέπτης.
των παραστάσεων του Υπογείου και του Κουν, οπότε τα ερεθίσματά μου ήταν περισσότερο οικογενειακά, εννοώ δηλαδή οικογενειακά με την έννοια των αναφορών. Μέχρι να μου γίνει η πρόταση από την Μαριάννα Κάλμπαρη που ανέλαβε την καλλιτεχνική διεύθυνση του Θεάτρου Τέχνης το 2014, δεν είχα παρακολουθήσει πολλές παραστάσεις στο Θέατρο Τέχνης, από την αλήθεια. Υπήρχε ωστόσο ο μύθος. Ναι, βέβαια. Υπήρχε η αξία. Και υπάρχει ο μύθος. Όλος αυτός ο κόσμος. Το βλέπω κάθε μέρα, δηλαδή πλούτος. εδώ και 2 χρόνια που είμαι εκεί, ότι υπάρχει ένα τεράστιο, αυτό που λέμε, κεφάλαιο. Ναι, και θα το πω με όρους αγοράς, γιατί είναι ξεκάθαρο πια, ας πούμε. Υπάρχει αυτό που λέμε διεθνώς brand name. Ο Κάρολος Κουν είναι brand name. Από τα λίγα brand name που έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Είναι μια σπουδαία εμπειρία για μένα. Ήταν πολύ μεγάλη καταρχήν ευκαιρία επαγγελματικά να μάθω ακόμα περισσότερα και να μπορέσω να εργαστώ πολύ πιο βαθιά. Δηλαδή αυτό που μου πρότεινε η Μαριάννα Κάλμπαρη πριν από 2 χρόνια, για μένα ήταν κάτι τρελό να αναλάβω. Εξωφρενικό, εξωπραγματικό, σουρεαλιστικό. Ναι, εξωφρενικό. Το θυμάμαι ακόμα. Δηλαδή ήμουν σε μια παράσταση και βρήκα μια κλίση στις 11.30 το βράδυ και την πήρα μόλις βγήκα την παράσταση και μου λέει πρέπει να σε δω τώρα. Ήταν απίστευτο. Θυμάμαι, λέει, το έμαθα βράδυ. Ναι. Στα Εξάρχεια, ότι αναλαμβάνει την καλλιτεχνική διεύθυνση και ότι και με θέλει δίπλα της. Ναι. Τι κληθήκατε να κάνετε, τι επιχειρείτε, πιστεύεις ένα άνοιγμα σε πολλά διαφορετικά πράγματα, σε νέους και παλιότερους ανθρώπους της υποκριτικής, του θεάτρου, αυτό το στοίχημα? Ναι, νομίζω ότι το Θέατρο Τέχνης έχει καταφέρει αυτά τα 2 χρόνια καταρχήν να είναι πολύ εξωστρεφές. Είναι ένα θέατρο το οποίο είναι σε άμεση επικοινωνία, συνδεδεμένο με την κοινωνία και καλλιτεχνικά και κοινωνικά, δηλαδή η θεματολογία του προέρχεται από αυτό που συμβαίνει γύρω μας. Το ρεπερτόριο που φτιάχνει η Μαριάννα αυτές τις 2 σεζόν έχει άμεση σχέση, είναι αμιγώς ξεσηκωμένο, ας πούμε, από ό,τι συμβαίνει γύρω μας. Κατά τα άλλα, ελληνικό και ξένο. Ναι, αυτό πήγα να πω, ότι προσπαθούμε να διατηρήσουμε μια ισορροπία με το να υπάρχει και βήμα σε νέους συγγραφείς, αλλά να εμφανίζονται, να παρουσιάζονται και κλασικά κείμενα, που υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη για αυτά. Ίσως με μια νέα ματιά. Ναι, ασφαλώς. Δηλαδή αυτά τα παντρέματα, το να έχουμε κλασικά κείμενα με νέα ματιά, ή το να έχουμε νέους συγγραφείς, ή το να έχουμε νέους σκηνοθέτες, ή το να συνδυάζουμε κάποιους πολύ καθιερωμένους σκηνοθέτες, αλλά απ' την άλλη και πολύ νέες ομάδες, είναι ένα μείγμα, ένα μοσαϊκό, ένα εγχείρημα, το οποίο είναι κατά τη γνώμη μου πολύ σπουδαίο. Δηλαδή είναι πολύ απαραίτητο, πολύ αναγκαίο. Και είναι και υπεράνθρωπο, έτσι, δεν υπάρχουν οι πόροι. Το Θέατρο Τέχνης είναι ένα θέατρο το οποίο δεν επιχορηγείται, δεν στηρίζεται, έχει ανάγκες. Τις κοινώνεις αυτές τις ανάγκες, σε μια καμπάνια. Σαφώς βέβαια η Εθνική Τράπεζα που δημιούργησε αυτήν την καμπάνια και το Ίδρυμα Ωνάση που ήταν ο βασικός υποστηρικτής αυτής της καμπάνιας, βοήθησε. Και πήγε καλά. Πήγε πολύ καλά, ναι. Και βοήθησε πάρα πολύ στο να γίνει η ανακατασκευή των 2 κτηρίων που χρειαζόταν, η οποία δημιουργείται τώρα το καλοκαίρι για τη νέα σεζόν. Αλλά αυτό θέλουμε να πιστεύουμε ότι είναι μόνο η αρχή. Δηλαδή είναι ένα θέατρο που έχει πολύ μεγάλες ανάγκες. Είναι από τα ιστορικότερα θέατρα της Ελλάδας. Και παράλληλα πάντα και η σχολή, έτσι δεν είναι? Ναι, βεβαίως. Ακριβώς. Και είναι και ένα θέατρο το οποίο παραδοσιακά βγάζει ηθοποιούς, εξαιρετικούς ηθοποιούς. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι υπεράνθρωπο αυτό που κάνει η Μαριάννα, είναι υπεράνθρωπο αυτό που προσπαθούμε με νύχια και με δόντια να διατηρηθεί και να γίνει ακόμα μεγαλύτερη αυτή η επωνυμία που λέγεται Κάρολος Κουν. Είστε συντονισμένοι στο πρώτο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας και στα τοπία ανθρώπων. Σήμερα με τα τοπία του Άρη Ασπρούλη, υπεύθυνο επικοινωνίας, θεατρικών παραστάσεων και διευθυντή επικοινωνίας και προβολής του Θεάτρου Τέχνης.
Για μένα η περσινή χρονιά ήταν πάρα πολύ σημαντική και με προσωπικό στίγμα, δηλαδή και με προσωπική διέξοδο, πέρα από την αμιγώς επαγγελματική μου σχέση στο κομμάτι της επικοινωνίας. Δηλαδή συνεργάστηκα σε ό,τι αφορά την επικοινωνία για δεύτερη σεζόν με το Θέατρο Τέχνης. Ταυτόχρονα συνεργάζομαι για δεύτερη σεζόν με την εταιρεία Λυκόφως του Γιώργου Λυκιαρδόπουλου, που κάνει εξίσου εξαιρετικές παραστάσεις. Είδαμε το Κουκλόσπιτο στο Κυκλάδον, είδαμε το Φάουστ στο Δημοτικό Θέατρο του Πειραιά, τώρα την Ορέστια. Και άλλες σκηνές βέβαια, έτσι να πούμε ότι είναι πέρα από το ελληνικό φεστιβάλ που είναι σε εξέλιξη, το Εθνικό Θέατρο, η Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών, έτσι δεν είναι? Ναι. Το Ίδρυμα του Μιχάλη Κακογιάννη. Πολλοί χώροι. Ακριβώς. Και ταυτόχρονα για μένα ήταν μια σεζόν όπου η σκηνοθέτης η Όλη Ανδρεάδη μου έδωσε και αυτή την ευκαιρία να γράψουμε μαζί ουσιαστικά 3 έργα. Mm-hmm. Τα 2 έχουν ανέβει ήδη στη σκηνοθεσία της Όλης και το ένα αναμένεται στο Φεστιβάλ Αθηνών το καλοκαίρι. Οπότε αυτή η χρονιά ήταν πολύ πλήρης για μένα και επαγγελματικά και καλλιτεχνικά, γιατί το κομμάτι της συγγραφής είναι κάτι το οποίο το θεωρώ δώρο, δηλαδή μου έδωσε μια τρομακτική διέξοδο να μπορέσω να διοχετεύσω πράγματα που είχα μέσα μου και μου άρεσε να βγαίνουν προς τα έξω με αυτή τη φόρμα της γραφής. Οπότε εκεί εντοπίζω εγώ και τα σχέδιά μου για τη νέα σεζόν. Δηλαδή, από τη μία η Μαριάννα Κάλμπα ετοιμάζει ένα εξαιρετικό ρεπερτόριο για τη νέα σεζόν που δεν μου επιτρέπεται δυστυχώς αυτή τη στιγμή να αναφερθώ. Αλλά σίγουρα θα είναι γεμάτο και πλούσιο. Θα είναι γεμάτο, πλούσιο, θα έχει αρκετή μουσική, αυτό μπορώ να δώσω ως ένα μικρό tip. Απ' την άλλη, με την εταιρεία Λυκόφως του Γιώργου Λυκιαρδόπουλου ετοιμάζονται πολύ σπουδαία πράγματα. Το 1984, στη σκηνοθεσία της Κατερίνας Ευαγγελάτου, θα ξαναγίνει ο Φάουστ, θα ξαναγίνει η Κατερίνα, η Πλατεία Ηρών στη σκηνοθεσία Δημήτρη Καρατζά στο Θέατρο Κυκλάδων. Ταυτόχρονα με την Ιόλη ετοιμάζουμε νέα έργα για τη νέα σεζόν. Που ούτε αυτά. Συγγραφή. Ναι, που ούτε αυτά. Συγγραφή. Ναι. Που ούτε αυτά μπορούμε ακόμα να τα πούμε, αλλά είναι στα σκαριά. Μια περίοδος βαθύτατα προβληματική, ενδεχομένως και αδιέξοδη σε κάποιες πτυχές της. Είναι και μια περίοδος δημιουργίας και συνεργασιών. Σαφώς. Νομίζω ότι δεν είναι εμφανής κάποιος άλλος τρόπος αυτή τη στιγμή αντιμετώπισης της πραγματικότητας εκτός από αυτόν. Δηλαδή εκτός από το να είσαι δημιουργικός, να προσφέρεις και να μην παραιτήσει και να συνεργάζεσαι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτό που συμβαίνει γύρω μας σε οθεί στην κατάθλιψη, σε οθεί στην έλλειψη ενδιαφέροντος, στην έλλειψη προοπτικής. Σε καθυλώνει, έτσι, ναι. Μα το μεγαλύτερο έγκλημα που έχει συντελεστεί είναι αυτό, η έλλειψη προοπτικής. Γιατί ό,τι και να συμβαίνει στη ζωή σου, ο άνθρωπος από τα προϊστορικά χρόνια, αυτό που τον ξεχώριζε ήταν η προοπτική. Επιβεβαιώνομαι καθημερινά στις αρχές μου, όσο κι αν σε διαψεύδει ίσως ναι, όσο κι αν σε διαψεύδει, ας πούμε, προσπαθεί να σε διαψεύσει η πραγματικότητα, επιβεβαιώνομαι καθημερινά στις αρχές μου ότι η ευγένεια και το ήθος και το να έχεις κατανόηση απέναντι στους ανθρώπους είναι αυτό που κάνει τη μέρα να βγει, σε κάνει να νιώθεις καλά με τον εαυτό σου και με τους άλλους. Θυμάμαι από μικρός τους γονείς μου να μου λένε ότι με την ευγένεια μπορείς να κερδίσεις τα πάντα. Είναι η φράση που θυμάμαι να ακούω περισσότερο στη ζωή μου. Άρα ήθελα να τελειώσουμε μια μεταφυσική, αν θέλεις, μια υπερβατική ερώτηση, όχι κυριολεκτική, με έναν τρόπο που θα ήθελες να απαντήσεις εσύ, όποιος και είναι αυτός. Υπάρχει μια παραγωγή ή άνθρωπος ή σχήμα που θα αναλάμβανες επικοινωνιακά, αλλά να είναι κάτι μεταφυσικό, να είναι κάτι σουρεαλιστικό, να μην είναι κάτι απαραίτητα επίγειο, να είναι κάτι που μπορεί να υπήρξε παλιότερα και να ήθελες να είσαι σε αυτό, να το ζούσες. Βέβαια. Έχεις σκεφτεί? Ναι, τον Jim Morrison μόνο. Να είσαι ο επικοινωνιολόγος του Morrison. Ναι, εντάξει. Ναι. θα ήταν πολύ δύσκολο, γιατί θα ήταν συνεχώς υπό την επίρρεια ναρκωτικών. Δεν θα μπορούσε να συνοηθείτε και πολύ. Ναι, αλλά ποιητής από την άλλη. Τώρα είναι το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό. Για το μέλλον δεν έχω να πω κάτι συγκεκριμένο. Δηλαδή, απολαμβάνω πολύ αυτό που μου συμβαίνει. Το τώρα, Ναι, πάρα πολύ. Και ούτως ή άλλως, όπως λέει και ο Αλμπέρ Καμί, ένας τρόπος να είσαι εντάξει με το μέλλον, να είσαι γενναιότερος στο τώρα. Και ταυτόχρονα με ενδιαφέρει πολύ και το ακαδημαϊκό κομμάτι του εαυτού μου. Δηλαδή, θέλω να τελειώσω το διδακτορικό μου και να μπορέσω
να εμβαθύνω συγγραφικά και σε κείμενα ακαδημαϊκά. Άρη, αν τελειώναμε και σου έλεγα να διαλέξεις μια φράση από όλα τα θεατρικά που μπορεί να θυμάσαι αυτή τη στιγμή ή που έζησες και αγάπησες, διαχειρίστηκες, ή τη σεζόν που τελειώνει, υπάρχει κάτι που να σε προσωπεύει? Υπάρχει μια φράση από τον Καλιγούλα του Αλμπέρ Καμί. Στο έργο αυτό ο Καλιγούλας χάνει την αδερφή του, έτσι ξεκινάει το έργο, τη Δρουσίλα, και ζητάει από τον πιστό του σκλάβο, τον Ελικόνιο, να του φέρει τη σελήνη. Ο Ελικόνιος δεν θα έρθει και εμείς θα μείνουμε ένοχοι για πάντα. Ουσιαστικά υπονοεί ότι δεν θα μας φέρει κανείς τη σελήνη, ότι υπάρχουν πράγματα πέρα και έξω και πάνω από μας, και ακριβώς για να μην μείνουμε ένοχοι για πάντα απέναντι σε αυτά θα πρέπει να δημιουργούμε. Αυτό που έλεγε ο Πλάτωνας βασικά, ότι ο μόνος τρόπος να μπορέσει ο άνθρωπος να υπάρξει είναι ο έρωτας, με την έννοια της γένας, δηλαδή από το να γεννήσει ένα παιδί μέχρι ένα βιβλίο. Με αυτή τη φράση και αυτές τις σκέψεις και την ευχή πάντα να γεννάς, να ερωτεύεσαι, να δημιουργείς, θέλω να σου ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σου και την κουβέντα που είχαμε. Εγώ ευχαριστώ. Κάθε επιτυχία, καλή συνέχεια σε όλα. Να είσαι καλά. Ήταν τα τοπία ανθρώπων στο πρώτο πρόγραμμα της Ελληνικής Ραδιοφωνίας. Από το Θανάση Κώστα στη ρύθμιση του ήχου και τη Βικτωρία Καβουριάρη στο μικρόφωνο και τις επιλογές της μουσικής. Καλό απόγευμα και καλό Σαββατοκύριακο.